Πολλά μηνύματα εσχάτως για Σέρχιο Αραούχο και συμφωνία με Λας Πάλμας. Τώρα σε λίγο που θα έχουμε τον Γιώργο Τσακίρη στην παρέα θα τον ρωτήσω, γιατί είναι προφανώς είδηση της τελευταίας στιγμής, της προτελευταίας στιγμής. Είναι το πρόστιμο 20.000 ευρώ στον Ματίας Αλμέιδα από την ΔΕΑΒ για το επεισόδιο που είχε μετά τη λήξη του αγώνα με τον ΠΑΟΚ στην Τούμπα. Τον έχουμε τον Γιώργο στην παρέα μας. Γιώργο, καλησπέρα. Γεια σας. Χρόνια πολλά. Επίσης. Με υγεία. Πάντα, δεν τα πάμε μαζί, Όχι. Γιατί, και για την εορτή, και για την εορτή, μπράβο. Τα ονόματά μας, μπράβο. Να είμαστε υγιείς, να μας χαίρονται τα παιδάκια, να τα χαιρόμαστε κι εμείς. Τέτοια πράγματα, παιδί μου, όμορφα. Για πες τώρα, έχει προκύψει κάτι με Αραούχο. Επειδή είπες αυτό με τον... Αραούχο. Όχι, με τον ΔΕΑΒ. Ναι. Υπήρξε και κάτι για τον ΠΑΟΚ ή όχι ακόμα? Ναι. Α, γιατί δεν το έχω ακούσει, γι' αυτό. Ναι, όχι, το είπα νωρίτερα. Εσύ το είπες σίγουρα, εγώ δεν ναι. Ναι. Πώς το λένε, μοίρασε 20 αρικά και η ΔΕΑΒ. 20 Α, προσηματάκια. Ναι, ο Αλμέιδα και 20 η ΠΑΕ ΠΑΟΚ για το Πανό. Μάλιστα. Εντάξει, αναμενόμενα πράγματα. Νομίζω εντάξει, τους ή άλλους δεν επατημωρηθεί και η έδρα και το... Ναι. Πώς το λένε και ο Ματίας Αλμέιδα, γιατί νομίζω ότι μετά και το βίντεο που είδαμε όλοι αντιλαμβανόμαστε ότι ναι, μεν η συμπεριφορά του πως για την οποία ζήτησε συγγνώμη δεν ήταν η καλύτερη και η αντίδρασή του. Mm-hmm. Από την άλλη δεν ήταν μια αντίδραση ενός τρελού, που, γιατί ξέρεις μέχρι πρώτη αυτό ακούγαμε τέλος πάντων, ότι του ήρθε και έπιασε κάτι να το λαιμό. Διαπιστώθηκε ότι ο άνθρωπος έχει σπλωχτεί από τρεις τύπους, ο ένας μάλιστα εκ των οποίων φοράει μαύρα αρκετά εύσωμα αγόρι. Mm-hmm. Τέλος πάντων δεν έγινε κάτι το... Του γύρισε στο μυαλό και δεν ήξερε τι να κάνει επειδή έχασε. Είδαμε έναν άνθρωπο που πήγε και έγινε χάρη τον αντίπαλο προπονητή ακριβώς. Και μάλιστα χωρίς να έχει κανένα παράπονο, χωρίς να έχει καμία έτσι, αντίδραση προς τον αντίπαλο προπονητή. Ήταν πολύ σωστός στην αντίδρασή του και ξαφνικά εμείς στη live μετάδοση είδαμε έναν άνθρωπο να κρατάει κάποιον από το λαιμό. Έτσι, το Ματίας Αλμέιδα να κρατάει από το λαιμό. Αλλά και γι' αυτό και ακούστηκε και γράφτηκε άστοχα ότι δεν υπήρχαν άνθρωποι και άλλοι πριν των ανθρώπων της ΑΕΚ και της αστυνομίας. Φάνηκε όμως ξεκάθαρα από τα πλάνα, από το οπτικοακουστικό υλικό, ότι υπάρχουν πολλοί άλλοι, καλή τριαντεριά, αλλά και ότι υπάρχει αυτή η κίνηση του κυρίου Γκαγκάτσι προς τον Ματίας Αλμέιδα και του μαυροφορημένου έτσι, αγοριού που σας είπα πριν. Όλα αυτά εντάξει και λογούνε σε ένα βαθμό ξαναλέω, εντάξει και εκείνος είπε δεν θα έπρεπε να ήταν αυτή η αντίδρασή μου, οπότε δεν θα ρυπήσουμε κάποια κατάσταση. Ωστόσο απλά λέω και πάλι ότι δεν είναι σωστό να παρουσιάζουμε μια κατάσταση όπως θέλουμε για να μας βολέψει εμάς ή οποιοδήποτε κλαμπ τέλος πάντων συμμετέχει κάποιος και πρωταγωνιστεί. Τώρα μου πες για το... Για τον Αραούχο ρε φίλε, στέλνει πολλοίς κόσμος. Ότι τι έγινε με Αραούχο και Λας Πάλμας, ότι πώς το λένε, ότι συμφώνησε μέχρι το 2026. Το γράφουν στην Ισπανία. Αυτό θα φανεί, ναι, στην Ισπανία αναφέρουν αυτό, αλλά πρέπει να επιβεβαιωθεί. Επαναλαμβάνω, έχουμε πει κατ' επανάληψη, και έχει μια πρόταση τραπέζι στον Τσίνο, η οποία είναι καλύτερη από αυτή που είχε μέχρι πρότινος, γιατί φτάνει κοντά στο 1 εκατομμύριο ευρώ με μπόνους, είναι γύρω στις 900.000 καθαρά, τέλος πάντων κάπου εκεί φτάνει. Ναι. Στο τραπέζι πάντα, δεν έχει μείνει πίσω. Δεν την έχει αποσύρει, ναι. Ή δεν την έχει τραβήξει ΑΕΚ, σωστά, καλά το λες, δεν την έχει αποσύρει. Είναι γνωστό το θέμα με την κορούλα του, το έχουμε πει κατ' επανάληψη νομίζω. Το είχε πει και ο ίδιος σε συνεντεύξεις και σε εμάς το είχε πει σε σκαλάκια πέρυσι τέτοιο καιρό, πριν παίξει η ΑΕΚ του Ιντούμπα, θυμίζω, με τον ΠΑΟΚ, φαντάσου. Είχε τονίσει ο άνθρωπος ότι είναι πολύ δύσκολο για τον ίδιο, όπως και κάθε άνθρωπο θα ήταν, τώρα μην είμαστε και τρελοί. Όταν έχεις το παιδί σου και μεγαλώνει σε μια άλλη χώρα, όπως είναι η κόρη του Αραούχο στην Ισπανία και στις Κανάριες Νήσους, είναι πάρα πολύ λογικό να το σκέφτεσαι, να σου λείπει, να χάνεις όπως μας είχε πει εμάς τότε συνέντευξη πολλές στιγμές από πολλές τη ζωή στιγμές, του. Ναι, ρε, φίλε. Πάρα πολύ, αλήθεια. Είναι πολύ ιδιαίτερη αυτή η ηλικία. Ακριβώς, χαρακτηριστικά μας είχε πει, ξέρετε, είναι η πρώτη μέρα σχολείο μεθαύριο.
Εκεί δεν θα είμαι. Και δεν θα είμαι, όπως έγινε και στην προηγούμενη, όπως δεν θα είμαι και στην επόμενη. Και. Αυτά νομίζω ότι εμείς που είμαστε λίγο γονείς θα καταλαβαίνουμε. Ναι, μα γι' αυτό σου λέω, είναι πολύ ιδιαίτερη. Γιατί αυτό που λέμε μετά, μεγαλώνουν τα παιδιά. Ναι, και χάνει τις στιγμές τους. Ναι. Και εκείνα έχουν ανάγκη, διότι μας είχε ξημερωθεί ότι είχε πει, ας πούμε, η κόρη του μια φορά που είχε πάει και την είχε δει. Είχαν περάσει τρεις μέρες μαζί και πολλές ήταν για. Ναι. Ποδοσφαιριστή, όπως αντιλαμβάνεσαι, με τις υποχρεώσεις που έχει και ο Τσίνο, και τι και πει, πάλι θα φύγεις, ας πούμε. Εντάξει, αυτό μπορώ να το καταλάβω. Ναι, εννοείται, Γιώργο, γιατί θα γυρίσει μεγαλώνοντας το παιδί να σου πει εσύ που ήσουν. Ναι. Αλλά αυτή είναι και η ιστορία από την άλλη του παιδιού. Προφανώς. Προφανώς. Εντάξει, αυτό παίρνεις κάποιες αποφάσεις, τα ζυγίζεις. Έτσι. Και επειδή ήταν... μιλάμε για αυτό, για παιδί, για οικογένεια. Ναι. Εντάξει, απλά δεν μπορείς να πεις κάτι. Και επειδή ήταν προτεραιότητά του, μην κρυβόμαστε στο δάχτυλό μας, το έχω ξαναπεί πολύ καιρό τώρα, ότι ήταν προτεραιότητά του να επιστρέψει στην πατρίδα του, εφόσον αυτό μπορούσε να καταστεί εφικτό, δεν αποκλείω να γίνει. Τώρα, από αυτό μέχρι το ότι έχει φτάσει η συμφωνία, αυτό είναι κάτι το οποίο μόνο ο ίδιος μπορεί να το πει, και εμείς μετά να το μεταφέρουμε, έτσι. Mm-hmm. Αλλιώς δεν γίνεται. Και απλά εγώ θα επαναλάβω αυτό που λέω, ότι ας είμαστε γενικά εγκρατείς και κόσμοι σε αυτά που λέμε και γράφουμε. Γενικά όλοι, όχι μόνο δημοσιογράφοι και οι φίλοι για αυτά, γιατί ένα μεταξύ των μηνυμάτων ήταν «μας πούλησε». Ποιος ο Αραούχο, ας πούμε, και πάει στη Λας Πάνος, ρε παιδιά. Κοίταξε, αν ο Αραούχο έλεγε όχι στην πρώτη της ΑΕΚ κοντά στα 700, ακόμα και πιο κάτω να ήταν, 700-800 χέρια, και πήγαινε στον Ολυμπιακό, στον Παναθηναϊκό, στον ΠΑΟΚ, με ένα αντίστοιχο ποσό, άντε θα πω εγώ και να το καταλάβω, να λέω. Να καταλάβω τον πόνο σου. Τώρα να λέμε ότι μας πούλησε ο Αργεντίνος που πάει στην πατρίδα... Για οικογενειακούς λόγους. Τώρα δεν. Γι' αυτό λέω, οκ. Έχεις απόλυτο δίκιο. Είναι αστείο και να το συζητάμε, γιατί ξαναλέω, δεν είναι κάτι το οποίο μάθαμε πριν από 10 μέρες. Ναι. Είναι ένα γεγονός το οποίο γνωρίζουμε ένα χρόνο και το έχει επαναλάβει και σε άλλες συνεντεύξεις του, και το καλοκαίρι στην προετοιμασία μας το είπε. Οπότε, εντάξει, νομίζω ότι έδωσε ούτως ή άλλως τα καλύτερα του χρόνια στην ΑΕΚ. Ναι. Είτε με τους δανεισμούς, είτε με την απόκτηση έπειτα, είτε με τα τέλος πάντων τα χρόνια που έπαιξε στην ΑΕΚ, κατέκτησε 2 πρωταθλήματα, ένα double. Αν μη τι άλλο, έχει δώσει τα καλύτερα του χρόνια στην ΑΕΚ. Έσπασε τα πόδια του για την ΑΕΚ. Το να πεις μας πούλησε ο Σύνορα, νομίζω ότι είναι εντάξει, τουλάχιστον αχαριστία, για να μην πω άσχημη άλλη λέξη. Okay. Τώρα είχαμε προετοιμασία, έχει ξεκινήσει κανονικά, έχουμε πει περιμένουμε τον Μουκουντή, δεν άλλαξε κάτι σε αυτό το έργο, επέστρεψε μόνο ο Πισάρο, προκλητικά έμεινε εκτός ο Παύλο Φερνάντες, για μισό φάλλον τον χρόνο τα λέω αυτά. Ναι, εντάξει. Δεν είχε και κάτι πιο σημαντικό η προπόνηση που ήταν ανοιχτή, αρκετά έντονη, αυτό που σου έλεγα. Αυτές οι μέρες θα έχει πολύ έντονη προσπάθεια από τον κότς, νομίζω Σάββατο και Κυριακή θα ηρεμήσει λίγο το έργο, προκειμένου Δευτέρα Τρίτη να μπει σε μια φάση τελικής ευθείας, ενώ τους αναμέτρησε 15 Πέμπτου, θυμίζω. Στας 8. Της ΑΕΚ. Ναι. Της ΑΕΚ με τον Ολυμπιακό στο Φάληρο. Εννοείται, έχουμε πει ότι εμείς και όλοι απ' έξω από την ομάδα θα περιμένουμε να δούμε και μέσα. Απλά λέω ότι εμείς πολύ περισσότερο την αναμέτρηση του ΠΑΟΚ με τον Ολυμπιακό στην Τούμπα. Γιατί είναι ένα μάτι το οποίο μπορεί να δώσει στην άκρη το πρωτάθλημα από την Κυριακή, έχοντας πάντα βέβαια την υποχρέωση να κερδίσει τη Λαμία έστω στην έδρα της, κάτι το οποίο το περιθεωρούμε ως δεδομένο, αλλά ποτέ δεν είναι. Αλλά οκ, καταλαβαίνουμε όλοι τι σημαίνει να παίζει τελευταία αγωνιστική με μια ομάδα και να θες μονονίκη και να μην είναι αυτή από το top 4, να το πω έτσι. Αλλά η προετοιμασία γίνεται πάντα με γνώμονα και μόνο το να κερδίσει ΑΕΚ μέσα στο Φάληρο και να τελειώσει με τα ίδια της τα παιχνίδια την παράσταση τίτλου και να κάνει το back-to-back. Αυτή είναι η λογική, αυτή είναι η δουλειά, αυτή είναι η συγκέντρωση. Εκεί έχει στοχοποιήσει το έργο και η πινέζα που λέμε που βάζουμε από το Ματίας Αλμέδα και τους συνεργάτες του, και έτσι έχουν μπει και σε αυτή τη διαδικασία μόνο σκέψεις και οι παίχτες. Ωραία, Γιώργο, μου ευχαριστώ κάτι, πολύ. Δεν θυμάμαι να ξέχασε κάτι, οπότε μια χαρά. Να είσαι καλά, ρε Γιώργο. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια και σε σένα.